με τι τραγούδι που είναι για Eurovision θα μπορούσε να το κάνεις αυτό με το budget που θα δώσει η Ελλάδα? Γιατί εντάξει, φαντάζομαι staging Αυστρίας δεν θα φτιάξουν ποτέ. Όχι, αλλά κάποιος θα μπορούσε να σου πει ότι άμα έκανες κάτι εφάμιλο του Tommy Cash που θεωρητικά είναι για Eurovision, έτσι δεν είναι? Να πηγαίναμε με Φρέντο Καπουτσίνο. Όχι, να πηγαίναμε με το σιρτάκι 2.0. Ακριβώς. Ποιο ήταν? Αυτό Ναι. ήταν η εναλλακτική Αυτή ήταν η η απάντηση του Tommy Cash. εναλλακτική. Και να το πάρεις χαβαλέ, να μην πάρεις ποτέ σοβαρά τον εαυτό σου όμως. Εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Εμείς παίρνουμε σοβαρά τον εαυτό μας στο Eurovision Stage. Ο Tommy Cash δεν πήρε ποτέ σοβαρά τον εαυτό του. Και να κάνεις αυτό. Για Eurovision. Κοίτα, αυτό το επιχείρημα. Είναι δηλαδή, όπως με την Ευαγγελία. Το ακούγαμε από κόσμο. Εντάξει, θα το πω. Βασικά το ακούγαμε και από Eurofans. Ναι. Και αυτό είναι περίεργο. Κυρίως όμως το ακούγαμε από τον casual κοινό, που όλοι παραδέχονταν τι ωραίο τραγούδι, αλλά δεν είναι για Eurovision. Πέρσι η Μαρίνα Σάτι πήγε με ένα τραγούδι που όλοι λέγανε το αντίθετο. Τι μαλακία είναι αυτή, συγγνώμη που το λέω έτσι. Αλλά ναι, στη Eurovision κάτι τέτοια πάνε πολύ καλά. Τι άλλο πρέπει να γίνει πέρα από την απόδειξη της πραγματικότητας, για να πούμε ότι το ένα είναι καλύτερο από το άλλο? Η Ναι. συνταγή δεν είναι μόνο το show, να κάνεις κάτι που είναι λίγο out of the box. Τον η συνταγή- τυριτάχτα εννοείς. Όχι, το Ζάρι ήταν ένα out of the box κομμάτι. Εντελώς. Ήταν, ναι, ισχύει. Που συνδύαζε πολλά πράγματα και Ελλάδα και Ανατολή και πολλά και λίγο τρας και λίγο ποιότητα. Ήταν πολύ έξω από τα νερά. Ή πρέπει να κάνεις κάτι που είναι πάρα πολύ φαν με απλό τρόπο, π.χ. Tommy Cash ή Σουηδία ή Τσατσατσά ή Baby Lasagna, ή να πας με την ταυτότητά σου, με κάτι σοβαρό, με κάτι αληθινό. Γιατί αυτό ήταν αληθινό, παιδιά. Ναι. Όσο και αν νομίζαμε στην αρχή ήταν λίγο φορτωμένο, επειδή είναι μια νεαρή τραγουδίστρια που ήταν λίγο πιο βαρύ ίσως, Ναι. είχε αλήθεια αυτό το τραγούδι. Αυτό το τραγούδι, η στίχη του δεν ήταν generic στίχη για να γράψουμε για ένα μυρολόι. Και λέγαμε ότι πόσο περίεργο είναι σε μια τέτοια εποχή όπως το 2025 να υπάρχει γραμμένο από μια νέα ομάδα δημιουργών και συνθετών και παραγωγών και τραγουδίστρια, να υπάρχει τέτοιο υλικό και τέτοια πρόταση.